Λοιπόν, Θεοδόση, είσαι από την αρχή της διοργάνωσης σε αυτό το τουρνά. Πες μας ποιες είναι οι εντυπώσεις σου μέχρι στιγμής και πώς φάνηκε όλο το στήσιμο αυτού του τουρνά. Βρισκόμαστε και στην οργανωτική πλευρά του τουρνουά. Πιστεύω ότι κάναμε μια πολύ ωραία διοργάνωση. Προσπαθήσαμε για το καλύτερο, αν και είναι το πρώτο τουρνουά στις πισίνες. Μαζευτήκαν αρκετά άτομα τα οποία ενδιαφέρθηκαν για να παίξουν βόλεϊ, να διασκεδάσουν. Πιστεύω το οργανώσαμε όσο γινόταν καλύτερα. Υπάρχει μεγάλη συμμετοχή και από κόσμο που θέλει να δει, αλλά και από κόσμο που θέλει να παίξει. Και καθώς φτάσαμε σήμερα στη τελευταία μέρα του τουρνουά, θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο, αφού αγωνιζόμαστε κιόλας, εκτός από ότι είμαστε στην οργανωτικό μέρος. Και οι εντυπώσεις μας θα είναι οι τελικές το βράδυ. Πιστεύεις ότι η διοργάνωση... Εδώ και πάνω παίρνει. Η διοργάνωση φετινή έχει να ζηλέψει τίποτα από μια άλλη αντίστοιχη διοργάνωση? Αφού βρεθήκαμε και σε άλλα τουρνουά στις παραλίες της Εραϊκής Ακτής και του Μαϊάννη. Να πω και ότι είναι και συμπαίκτη η Εραία μου εδώ πέρα κοντά μου. Ήρθε και πεντάμορφη. Πεντάμορφη. Και ποιες είναι, για κάτσε και σήμερα στο πλάνο, ποιες είναι οι προβλέψεις σας για τον τελικό? Κοιτάξτε, εμείς θέλουμε να πούμε ότι βασιζόμαστε στις δικές μας ικανότητες. Ότι από εμάς εξαρτάται, ότι άμα αποδώσουμε τα αναμενόμενα, δεν νομίζω να χάσουμε τον τίτλο. Αλλά όντως υπάρχουν ωραίες ομάδες, καλές ομάδες, παίζουν επαγγελματίες παίκτες, αν και λίγο παλέμαχοι. Παίζουν πολιτικά πρόσωπα τα οποία, εντάξει, τώρα μας δείχνουν κόσμο. Μας δείχνουν πώς καρφώνει η Δημαρχία. Αλλά εμείς τουλάχιστον προσπαθούμε χωρίς θόλο, με τις ικανότητες μας και μόνο, να πάρουμε το τουρνουά. Από ότι πέρα από την πλάκα βλέπουμε ότι εκτός από κανένας δεν ασχολείται με το... δεν ασχολούνται όλοι με το βόλεϊ, πιο πολύ πάνε για την πλάκα, για το χαβαλέ, για τη συμμετοχή παρά για το... Και εμείς για αυτόν τον λόγο το κάναμε, πιο πολύ για να μαζευτούμε. Όλοι είμαστε συμμαθητές, είμαστε στην ίδια ηλικία, εκτός από μερικούς οι οποίοι ξεφεύγουν στις ηλικίες. Όπως ο κύριος Σιντζές παράδειγμα. Ο πολιτικός εκεί πέρα, πολιτικό πρόσωπο. Μάλλον θα κάνει και την απονομή, γιατί δεν θα βρίσκεται στα μετάλλια. Γι' αυτό το λόγο θα κάνει και την απονομή. Ναι, δεν θα βρίσκεται. Και δύο λόγια για τις πισίνες εδώ πέρα, για το χώρο. Είναι ένας πανέμορφος χώρος, ο οποίος έχει όλες τις δυνατότητες να διαμορφωθεί και να γίνει ένας επίγειος παράδεισος. Και του χρόνου ευελπιστούμε η οργάνωση να είναι ακόμα καλύτερη, η συμμετοχή ακόμα μεγαλύτερη. Του χρόνου πάλι μαζί. Και του χρόνου θα είμαστε εδώ πέρα και ευχόμαστε να έχουμε τα ίδια μαλλιά, γιατί μην πέσουνε. Έγινε, να είσαι καλά.